Εμείς Τρίκαλα δεν είχαμε πάει με την εκπομπή. Ήρθε η ώρα να πάμε. Και με ποιον θα τα πούμε, λέτε? Τον έχουμε συνηθίσει στο Μέγκα. Δηλαδή, πόσο περίεργο μου φαίνεται που σήμερα θα δω απέναντί μου τον βλέπω, τον Χρήστο Νέζο. Δηλαδή, πιστεύω θα βγει και το σηματάκι του Μέγκα τώρα που είναι. Θα βγει και ο Λιάκας. Εγώ να δεις, Ελένη μου, γιατί έχουμε να τα πούμε. Πόσο καιρό, παρακαλώ. Πολύ, πάρα πολύ, δεν θυμάμαι πόσο. Να σου θυμίσω που ήμασταν. Όχι, Παναγία μου, πού ήμασταν? Θυμάσαι τι έπαθες? Τι έπαθα, καλέ? Δεν το θυμάσαι? Όχι, γιατί... Μεσάκι Ρουβά ξαφνικά που βγαίνεις, που σε τραβάω, Ναι, τραβάω έχεις δίκιο. αμέριμνη απέναντι που είσαι και μπαίνεις στο πλάνο τότε στο Μέγκα, στο Μπράβο. Μπράβο, έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Που κάναμε γύρισμα εμείς αλλού και εσείς θέλατε να κάνετε σύνδεση με Σάκη και ξαφνικά με τραβάς και εμένα και βγαίνουμε όλοι μαζί. Καλώς ήρθατε. Στο Μπράβο, Μέγκα, καλώς ήρθατε. Ναι. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι μαζί σου σήμερα και μιλάω. Μιλάω με και ένα φίλο εκεί που έχετε στην εκπομπή, που ξεκινήσαμε μαζί το 1900. Άστε τις χρονολογίες, ναι. Το Θοδωρή μου, το γλυκό Θοδωρή. Τι κάνεις? Ξεκινήσατε μαζί, όλοι ξέρουμε πότε ξεκίνησαν τα δυτικά κανάλια, το 90. Ναι, ας μην το πούμε, ναι, να συνεχίσουμε. Κάπου στο 90. Ξεκινάω λοιπόν εδώ ότι είμαστε στο ωραιότερο χωριό. Έχω και τα ξωτικά δίπλα, τα οποία είναι πυρακτήρια. Ηρεμήστε λίγο για να βγούμε καλοί στην Ελένη. Είναι το ωραιότερο χωριό, όχι μόνο. Θέλω να σου πω κάτι. Επειδή ακριβώς σε ξέρω πάρα πολλά χρόνια και θυμάμαι και εγώ το ξεκίνημά σου, γιατί και εγώ τότε ξεκίνησα, όλοι μαζί ξεκινήσαμε σιγά-σιγά. Θέλω να σου πω ότι τα τελευταία χρόνια είσαι πιο καλός και πιο όμορφος από ό,τι ήσουν στο ξεκίνημα. Σε ευχαριστώ, Ελένη. Όχι, δεν σου κάνω κομπλίμεν, αλλά. Αλλά είσαι καλύτερος, πιο όμορφος, πιο δεν ξέρω. Και από κοντά που σε είδα τις προάλλες στην παρουσίαση, στο είπα και πάλι. Σου λέω μπράβο, Χρήστο. Σε ευχαριστώ πολύ, σε ευχαριστώ ειλικρινά. Τώρα ψήλωσα πιο πολύ. Έτσι είμαστε όλη η γενιά του 91 που βγήκαμε στην τηλεόραση. Κάτι γίνεται. Τι το θέλεις, βρε Θοδωρή? Είπαμε, τι τις θέλεις τις γενιές του 91. Έχω και ένα φίλο μου εκεί, τον Δημήτρη, που μου λέει ότι είμαστε της ασπρόμαυρης τηλεόρασης. Όχι. Σε παρακαλώ. Υπάρχουν. Σε παρακαλώ. Δυστυχώς βγαίνουμε στην τηλεόραση, υπάρχουν τα βίντεο. Δηλαδή δεν μπορούμε να γλιτώσουμε από αυτό. Δεν μπορούμε να λέμε. Άστα αυτά τα βίντεο, γιατί δεν μπορώ εγώ να με δω, δεν μπορώ, ειλικρινά. Ούτε κι εγώ, αλλά μπορούν να μας δουν άλλοι δυστυχώς και μας λένε πώς ήσουν έτσι, λέει. Σε είδα, λέει, πριν από 500 χρόνια. Παναγία μου. Λοιπόν, ναι, εμένα μου λένε, ήμουν μικρό παιδάκι και σε έβλεπα. Καλά, αυτό το ακούμε. Πάτησα τα 50, μια χαρά. Να σου πω, ρε Χρήστο, εσύ πώς βρέθηκες στα Τρίκαλα, είσαι τρικαλινός? Όχι, καμία σχέση. Ήρθα πέρυσι για να κάνω το ταξιδεύοντάς μου την εκπομπή με τους τραγουδιστές που ταξιδεύουμε. Ναι. Μαγεύτηκα από αυτό το τοπίο. Τώρα θα μαγευτείς, Ελένη μου, ειλικρινά κι εσύ. Έλεγες στην έναρξη της εκπομπής ότι. Και ισχύει βέβαια ότι σε όλη την Ελλάδα στείνονται χριστουγεννιάτικα χωριά. Βεβαίως στείνονται χριστουγεννιάτικα χωριά. Όμως το συγκεκριμένο εδώ είναι πολύ διαφορετικό. Θα σας εξηγήσω γιατί είναι διαφορετικό. Γίνεται σε ένα πολιτιστικό πάρκο, το Πάρκο Ματσόπουλο εδώ στα Τρίκαλα. Το Πάρκο Ματσόπουλο ανήκει στην εφορία βυζαντινών αρχαιοτήτων και νέων μνημείων. Όπως θα δείτε τώρα, κοιτάξτε το εκπληκτικό αυτό κτίριο, γίνονται πολιτιστικές εκδηλώσεις. Τα Χριστούγεννα λοιπόν μεταμορφώνεται σε χριστουγεννιάτικο, όχι ακριβώς χωριό, είναι λίγο διαφορετικά θα το πούμε εδώ. Γίνεται χριστουγεννιάτικο εργοστάσιο. Είναι το εργοστάσιο του Άι Βασίλη. Τα πλάνα που βλέπω και χαιρετάνε τώρα, είναι κόσμος εκεί. Είναι και κόσμος για τη λειτουργία από το πρωί. Μέχρι στιγμής, μία εβδομάδα έχει ανοίξει και έχουν περάσει, Ελένη, πάνω από 98.000. Γιατί υπάρχει ένα φωτοκύτταρο που μετράει όσους έρχονται. Εχθές, λοιπόν, που έκανα γυρίσματα με την Κοκκίνου, με την Έλλη, είχαν έρθει από την Κέρκυρα, είχαν έρθει από τα Ιωάννινα. Έρχονται σχολεία, γιατί αυτή είναι η διαφορά με τα άλλα χριστουγεννιάτικα χωριά. Εδώ τα παιδιά είναι μέσα σε ένα διαδραστικό πάρκο. Περνάνε από διάφορες διαδικασίες για να καταλήξουν να πάρουν ένα δίπλωμα. Το δίπλωμα που παίρνουν από εδώ είναι δίπλωμα βοηθού του Άι Βασίλη. Και θέλω... Γιατί ωραίο που είναι στολισμένο. Πιστεύω να μην ξεστολίζεται μετά. Είναι τόσο ωραίο αυτό που βλέπω. Κοίταξε. Η κορδέλα που βλέπει στο Μήλο μπήκε με άδεια υπουργού τις τελευταίες μέρες. Ξεκίνησε η έναρξη του Μήλου, δεν είχε μπει η κορδέλα. Έδωσε εντολή ο υπουργός μετά από παρακλήσεις εδώ, γιατί είναι το σήμα κατά τεθέν αυτή η κορδέλα επάνω στο κτίριο αυτό. Και γιατί απαγορευόταν να μπει μια κορδέλα? Έλατε, πες το, βρελένη. Αυτά μας πειράξαν. Πες το, πρέπει να... Ναι, λες και θα χάλαγε την αξία το κτίριο με την κορδέλα αυτή. Ακριβώς όπως το λες. Μα είδα και κάτι άλλα πλάνα πριν, με κάτι άλλα σπίτια, σαν δεντρόσπιτα τεράστια. Τώρα, αυτό που βλέπω τώρα. Το δεντρόσπιτο, Ελένη, το δεντρόσπιτο είναι το σπιτάκι του Άι Βασίλη. Όπως ακριβώς το λέμε, είναι μοναδικό. Αν πηγαίνεις με μία γέφυρα,
Ανεβαίνει σιγά-σιγά και έχει ουρές και πηγαίνεις για να επισκεφτείς τον Άη Βασίλη. Από κάτω πρέπει να σας πω από το δεντρόσπιτο, όπως έχει κενό και έχει ποτάμι. Γιατί εδώ η λίμνη των Τρικάλων είναι Παρίσι. Τη διασχίζει ένας πολύ ωραίος ποταμός με γέφυρες. Ένας παραπόταμος του κεντρικού ποταμού εδώ των Τρικάλων περνάει μέσα στο μήλο των Ξωτικών. Και από κάτω λοιπόν είναι το ποτάμι και δίπλα έχει ο Άη Βασίλης, έχει 3 ελάφια, είναι 3 ελαφάκια που τα βλέπουν τα παιδιά. Παράκληση εδώ όμως, γιατί έχει κόσμο που προσέχει, δεν πρέπει να πετάμε στα ελαφάκια τίποτα που να έχει σχέση με πλαστικό. Δηλαδή δεν πετάμε ούτε από τις καραμέλες που τρώμε το χαρτάκι, γιατί άμα θα το φάει το ελαφάκι έχει πρόβλημα, πεθαίνει. Μάλιστα. Καλά κάνεις. Θέλω να σας πάω σε ένα άλλο σημείο που είναι πολύ ωραίο. Είναι μέσα στο μήλο αυτό το σημείο. Ναι. Είναι η κουζίνα της Βασίλενας. Εκεί θα δείτε και ένα γνώριμο φίλο. Ποιον καλέ? Που θα δεις τώρα. Είναι ένας που έπαιζε 13 χρόνια στο σεσουάρ. Ξωτικά, ηρεμήστε. Έπαιζε 13 χρόνια στο σεσουάρ για δολοφόνους. Ο Χρήστος ο Παλιούρας, τον είδαμε. Ναι, μπράβο. Πολύ ωραία. Είδατε. Ωραίος ο αρέσει. Θέλετε να σας πάω... Ελένη, πού θα σε πάω τώρα? Να σε πάω στο φούρνο, γιατί τα παιδιά μαθαίνουν να ψήνουν, λοιπόν, να ζυμώνουν ψωμάκι. Λοιπόν, να δώστε μας λίγο παιδιά να δούμε. Πολλά παιδάκια μαζί να φτιάχνουν πραγματάκια με τα χεράκια τους. Δεν κατάλαβα τι ακριβώς. Σαν να κάνουν γλυκαδάκια, σαν να κάνουν κάτι κάνανε. Κάνουν γλυκά. Γιατί ο φετινός τίτλος εδώ των Μήλων των Ξωτικών είναι τα πιο γλυκά Χριστούγεννα. Οπότε περνάνε από διαδικασίες ζαχαροπλαστικής. Στο συγκεκριμένο χώρο που βρισκόμαστε, που πάμε εκεί, περνάνε τα παιδάκια, οι μαμάδες μένουν εκεί και οι μπαμπάδες. Τι ωραίο. Ζυμώνουν, παίρνουν το ζυμάρι, ανακατεύουν και φτιάχνουν τα δικά τους ψωμάκια. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα μεγάλο χαρτί που παίρνεις τη σφραγιδούλα. Αφού περάσεις την εξέτασή σου, δίνεις την εξέτασή σου, σου βάζουν τη σφραγιδούλα ότι πήγες πάρα πολύ καλά και έχεις μια σφραγίδα. Μαζεύεις σφραγίδες. Και στο τέλος παίρνεις, όπως είπαμε, το δίπλωμα. Ναι. Χρήστο μου, πόσες ώρες πρέπει να έχει κανείς για να πραγματικά να το χαρεί, να κάνει τη βόλτα του, να δει, να παίξει, να σκαρφαλώσει? Τι γίνεται εδώ πέρα, τι πετάνε? Ακριβώς. Έρχονται συνήθως από το πρωί, 10-11 και φεύγουν μεσημέρι. Είναι 3-4 ώρες γεμάτες και δεν πλήττει το παιδί ποτέ, γιατί περνάει από πολύ ωραίες διαδικασίες. Αυτό που βλέπω τώρα, δες λίγο ρε Χρήστο και πες μου τι βλέπω. Περίμενε να δω πού είναι. Φοράνε κάτι άσπρες στολές και πετάνε γλυκά. Μάλιστα τώρα, μπράβο. Το έχω, περίμενε. Είναι ο τουρτοπόλεμος που έγινε χθες. Όχι, το χάσαμε. Φορέσανε στολές. Ναι. Φορέσανε τα παιδιά, όσοι δηλώσανε συμμετοχή, είχαν έρθει και σχολεία από τη Χαλκίδα εχθές, είδα παιδιά, φορέσανε μία στολή, ναι. Για να μην λερώσουν τα ρουχαλάκια τους που ήρθαν ντυμένα, και ήρθαν χιλιάδες τουρτίτσες και έγινε ακριβώς αυτό που βλέπετε. Μάχη. Χαμός. Ήταν πολύ ωραίο, ναι, πραγματικά πολύ ωραίο. Τι άλλο να σας πω? Τι ώρα κλείνει εκεί το... Μάλιστα. Μπράβο, Ελένη μου. Από τις 9 ξεκινάει στις 9 το πρωί, ναι, που έρχονται τα παιδιά, και έως τις 9 το βράδυ. Και έχει πολλές ουρές, πρέπει να σας πω, ειδικά για να περάσεις, να πας στον Άη Βασίλη στο σπίτι. Κοιτάξτε, Ελένη, σε παρακαλώ, ένα κοντινό, γιατί νομίζω ότι έχουμε το πιο όμορφο Άη Βασίλη. Εδώ, κοίταξε τον. Μη μιλήσει. Οι Βασίλειδες δεν μιλάνε, γιατί πριν μου έκανε σχόλιο για σένα. Πιο κοντινό, παρακαλώ. Εδώ. Αυτός ο Άγιος Βασίλης είναι πολύ νέος, παιδί μου. Μάλιστα, και πολύ ωραίος. Και του είπα, πρόσεξε, οι Άη Βασίλειδες δεν μιλάνε, γιατί έκανε σχόλιο για σένα. Είναι θαυμαστή σου, Ελένη, Άη Βασίλης. Πρόσεξε τι θα πεις. Θα μιλήσεις? Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε από την καινούριο έτος. Ελπίζω όλοι να έρθετε. Ωραία, ναι. Αρκετά, γιατί δεν ξέρω τι θα πει ο Άη Βασίλης. Άσε, μην έχουμε κανένα πρόοπτο. Μέχρι πότε θα και παίζουμε παντού. Στημένο, δεν λες τίποτα. Μέχρι πότε θα είναι εκεί στημένο το χωριό αυτό το υπέροχο? Θα είναι μετά τα Θεοφάνεια. Είναι γύρω στον 1,5 μήνα ανοιχτό το πάρκο εδώ Ματσόπουλου, ο Μήλος των Ξωτικών. Έχει διάφορες εκδηλώσεις, κάθε μέρα γίνονται διάφορα που δεν βαριέσαι ποτέ, δεν πλήττεις ποτέ. Καλά, από τα χορευτικά που γίνονται. Περίμενε, έχω και κάτι άλλο για σένα. Το χαρακτηριστικό είναι ότι τα παιδιά εδώ, εκτός από το εργοστάσιο μπισκότου και σοκολάτας, που πάνε και φτιάχνουν τη σοκολάτα τους και τα μπισκότα τους, φτιάχνουν κανονικά εκείνη τη στιγμή, όχι αγοράζουν καραμέλες, φτιάχνουν τις καραμέλες τους. Γιατί έχουν έρθει κάτι εκπληκτική μάγοι της καραμέλας, η Σούκρε. Και κοίταξε εδώ τι φτιάξανε, περίμενε. Η Σούκρε. Να, με το όνομά σου. Είναι για σένα. Ελένη. Πω, ωραίο.
Δεν είναι τέλειο? Στείλε μου και ένα φιλί, βρε Χρήστο μου, να σε αποχαιρετήσω. Μισό λεπτό. Να στείλω φιλί. Θα στο στείλω το φιλί, αλλά το καρουζέλ το είδατε? Όλα τα έχουμε δει, Χρήστο μου. Συγγνώμη, Όλα τα έχουμε δει. Δεν έχω άλλο χρόνο. Είναι εδώ στο ρολόι σου και 25. Εντάξει, το ξέρω. Λοιπόν, να σου ευχηθώ από τώρα χρόνια πολλά, γιατί σε λίγες μέρες έχεις τη γιορτούλα σου. Πολλά φιλιά από όλους εμάς, σε όλο τον κόσμο εκεί. Ωραία. Και... Καλά Χριστούγεννα. Ξέρεις τι, ήθελα να κλείσω ότι χθες το βράδυ είχε -3 και έκανα γυρίσματα. Δεν ξέρω πώς θα είναι κοκκίνου. Και σήμερα το βράδυ πάλι -3, -5 έχει. Άστα και κάνουμε νυχτερινά γυρίσματα. Φιλιά, σας αγαπώ πολύ. Φιλάκια Χρήστο, ευχαριστούμε. Βεβαίως, φιλιά πολλά, ευχαριστούμε πολύ.